τους έχω τρελάνει όλους. Το μόνο μου χώρος είναι εδώ. Πάμε, Άγγελε. Μαλαματένια λόγια. Λόγια στο μάτι, σε Γιάννη μου προχτές, αλφαβητάρι πάνω στο τριβίνι, γράφτε λες το αύριο και το χτες, περνούσα στη στενή λιβύλη, χερού τις άγριες μου φορές. Καλύτερα μας έλεγα Μαρία, να σου γράφτρα μες στην κουκιά, να ζεις μ' αυτή την κομμανία και να μην ξέρεις τ' άστρο του βοριά. Και ένα ακόμα. Μπράβο! Μπράβο, μαέστρο! Ευχαριστώ, παιδιά.